μικρό αυτό βίντεο που παρουσιάζω είναι από φωτογραφίες που τράβηξα στο ταξίδι μου στις Βαλτικές χώρες. Η σειρά είναι με προτεραιότητα επίσκεψης Εσθονία, Λετονία, Λιθουανία. Όποιοι μπορείτε να το κάνετε, κάντε το. Θα σας μείνει αξέχαστο. Βλέπετε απέναντι είναι ένα μεγάλο ξενοδοχείο που είναι ενωμένο με το εμπορικό και εσείς μένετε απέναντι. Βίρου Center, απέναντι από εδώ βλέπετε κατευθείαν και πίσω είναι το ξενοδοχείο, δεν φαίνεται.
Εδώ καθόταν και έτρωγαν περίπου 65 άτομα. Τόσο μπορούσανε και όταν τελείωναν το φαγητό, ξεκινούσαν πού, τι νομίζετε, μετά, πού πάει ο κόσμος, μόλις ξεκινάει η βραδιά, και εμείς παρακαλώ, ακολουθήστε εμένα στη λευκή αίθουσα. So how do we get to the sky? Fantasy dies, nobody cries.
μετά το γλέντι αυτό που ήταν την τελευταία ημέρα, τελειώνουμε. Να είμαστε όλοι καλά.